Ναι, και τα σανσέρ θα πας. Παρόντος και ευλογώντας του σεβασματά του Μητροπολίτη μας, κυρίου Δωροφαίου, ας εγερθούμε όλοι και ας ψάλουμε το Χριστός Ανέστη. Χριστός Ανέστη. Σεβασμιότατε, καλώς ήρθατε. Αγαπητοί μου συγχωριανοί, ας πούμε το ευπαρίσταστε σε όλους, για να δηλώσουμε ότι η παρουσία σας εδώ αποτελεί χαρά και τιμή σεβασμιότητα για μας και είναι ιδιαίτερος ωφέλιμη. Καλώς ήρθατε αγαπητοί κύριε Αντιπρόεδρε και οι λοιποί πνευματικά μας παιδιά. Είμαστε χαρούμενοι με την παρουσία σας, όπως είμαστε χαρούμενοι με τα παιδιά μας που επιθυμούν να γεύονται τη χάρη της πίστεώς μας μέσα από την ευλογία της Εκκλησίας μας, να διδάσκονται όλα αυτά που ο κάθε χριστιανός οφείλει να γνωρίζει, διότι η γνώση οδηγεί στον Χριστό και ο Χριστός στην ελευθερία. Έτσι δεν μας είπε ο Κύριος? Γνώσεστε την αλήθεια και η αλήθεια ελευθερώσει εμάς. Γνωρίστε δηλαδή την αλήθεια και η ελευθερία και η αλήθεια θα μας ελευθερώσει. Για να καταλάβουμε όμως ότι ή μάλλον τι ή ποιος είναι η αλήθεια, μας είπε ακόμα ότι εκείνος είναι η οδός και η αλήθεια και η ζωή. Μας λέει στην ουσία ότι η σχέση ενότητας μαζί του μέσα από την Εκκλησία ζωοποιεί
όπως τα κλίματα που μένουν ενωμένα με την άμπελο, αναπτύσσονται και καρποφορούν. Αυτό επιθυμούμε κι εμείς. Να είναι δημιουργική και χαρούμενη εν Χριστώ Ιησού η πορεία όλων μας και ιδιαίτερα των παιδιών μας. Θα θέλαμε, είναι αλήθεια, την παρουσία όλων των παιδιών της ενορίας μας. Όσο αυτό δεν είναι εφικτό, ζητάμε την προσευχή όλων με αίτημα να ζυμώσει η μαγιά όλο το θύραμα. Αλλά ας μην αφιλγορούμε. Ας έρθει η κυρία Ζωή Γεωργιάδου Τραγουδάκη, η αγαπητή και φιλότιμη συνεργάτης μας, κατοικίδια των παιδιών μας, για να μας μιλήσει για ό,τι ζήσανε με τα παιδιά την φετινή κατοικητική χρονιά. Σεβαστέ Πατέρα Κωνσταντίνη, κύριε Αντιδήμαρχε, αγαπητοί γονείς και όλοι όσοι παρευρίσκεστε στην γιορτή μας, Χριστός Ανέστη. Θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να σας καλωσορίσω και να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας στη σημερινή γιορτή λήξης των κατηχητικών μας συνάξεων. Και να αναφέρω ότι αν πέρυσι αντλήσαμε από τη ζωή των Αγίων της Εκκλησίας μας τα θέματά μας, με την προσδοκία η προσπάθειά μας να δημιουργήσει ισχυρά πρότυπα ζωής στα παιδιά μας, φέτος αντλήσαμε τα θέματά μας από την Καινή Διαθήκη, από τον αστήρευτο πλούτο της, από τα θαύματα και τις παραβολές του Χριστού μας. Με την ίδια προσδοκία να γίνει εκείνος, ο Ιησούς Χριστός, το πρότυπο της ζωής των παιδιών μας. Μέσα από τα θαύματα και τις παραβολές είδαμε αφενός την παντοδυναμία του Χριστού μας και αφετέρου την αγάπη και την απλότητα. Τον είδαμε να θεραπεύει, να παρηγορεί, να διδάσκει. Ενώ όμως τα θέματά μας ήταν πολύ ωραία, η ώρα μας ήταν κάπως δύσκολη. Στις 3 το μεσημέρι. Την ώρα που τα παιδιά χαλαρώνουν λιγάκι ή μόλις σχολούν από το ολοήμερο. Είχα, είναι αλήθεια, την αγωνία για το αν θα επιθυμούν να συμμετέχουν. Δεν βρίσκαμε όμως άλλη ώρα πιο κατάλληλη λόγω των υπόλοιπων δραστηριοτήτων που είχαν τα παιδιά. Και πόση ήταν η χαρά μου όταν τα έβλεπα ένα-ένα να έρχονται και να γεμίζουν το χώρο με τις φωνούλες τους, τα γέλια, τις ζωηράδες τους, την απλότητά τους. Αισθάνομαι βαθιά την ανάγκη να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στους γονείς που παρότριναν. Με αυτόν τον τρόπο γίνονται συνεργάτες στο έργο του Ευαγγελισμού των παιδιών. Και αισθάνομαι επίσης βαθιά την ανάγκη να κοιτάξω τα παιδιά στα μάτια και να τους πω πως νιώθω περήφανη γι' αυτά. Αλήθεια, κάνανε ένα μικρό βήμα θυσίας. Και εύχομαι οι παραβολές και τα θαύματα του Χριστού μας, ο καλός αυτός σπόρος να έχει πέσει μέσα στις ψυχές τους και να καλλιεργηθεί και να καρπίσει. Προσπαθήσαμε γι' αυτό. Ο Λόγος του Θεού καρποφορεί στις καρδιές μας με τη δύναμη του Αγίου Πνεύματος που μας μιλά μέσα από την Αγία Γραφή. Μας δίνει χαρίσματα και εμείς ας ευχηθούμε να τα αξιοποιήσουμε προσφέροντάς τα με αγάπη στους συνανθρώπους μας και να τα πολλαπλασιάσουμε. Τώρα σε λίγο θα έρθουν τα παιδιά για να τραγουδήσουν 3 τραγούδια που λέγαμε στις συνάξεις μας. Αυτά τα τραγούδια είναι βασισμένα στις παραβολές και τα θαύματα του Χριστού. Συγκεκριμένα από την παραβολή του Σπορέως, την παραβολή του Μεγάλου Δείπνου και το θαύμα της κατάπαυσης της φουρτουνιασμένης θάλασσας μέσα από ένα παράγγελμα. Σιώπα, πεθύμωσο, δηλαδή σώπα, ησύχασε. Ελάτε.
Μια μέρα βγήκε ένας κολλιάς να σπείρει τον αγρό του. Εκεί ήτανε η σχέση του, αυτό ήτανε το βιός του. Μια κούφτα έπεσε σήμα στο δίπλα μονοπάτι, την αφανίσαν τα πουλιά, το πέλμα του διαβάτη. Αν θες κι εσύ σπορά να φτάσω στο θερισμό, έλα μαζί μας να σκάψεις βαθιά τον αγρό. Αν θες κι εσύ σπορά να φτάσω στο θερισμό, έλα μαζί μας να σκάψεις βαθιά τον αγρό. Καμώσοι σπόροι έπεσαν εκεί που ήταν βράχοι, νερό δεν βρήκαν, λείψασαν και χάθηκαν μονάχοι. Πιο πέρα στο χωράφι του αγκάθια είχαν μείνει, έπεσε μέσα ο σπόρος του, δεν μπόρεσε να γίνει. Αν θες κι εσύ σπορά να φτάσω στο θερισμό, έλα μαζί μας να σκάψεις βαθιά τον αγρό. Αν θες κι εσύ σπορά να φτάσω στο θερισμό, έλα μαζί μας να σκάψεις βαθιά τον αγρό. Μα εκεί που η γη ήταν έτοιμη και καλώς καλισμένη, ευλάστησε κάνε κακό, αυτός κοριάς προσμένει. Πέτρες, αγκάθια και κλαδιά, ας διώξει η σκαπάνη, να πάρει τον καρπό Χριστός, να δώσει το στεφάνι. Αν θες κι εσύ σπορά να φτάσω στο θερισμό, έλα μαζί μας να σκάψεις βαθιά τον αγρό. Αν θες κι εσύ σπορά να φτάσω στο θερισμό, έλα μαζί μας να σκάψεις βαθιά τον αγρό. Το κάλεσμα στο δείχνει, Υπήρξε άνθρωπος πλούσιος και φίλος τους πολλούς, προσκάλεσε σε δείπνο που έστρωσε για αυτούς. Οι πλούροι του χτύπησαν την πόρτα καθενός, καλά οι καλεσμένοι τους είπαν δυστυχώς ποτέ θα έρθω. Ποτέ θα έρθω εις το δείπνο, αγόρασα αγρό, αγόρασα και φωτιά και θέλω να τα ειδώ. Παντρεύτηκα και πρέπει στο σπίτι να σταθώ, λείπουμε στο δείπνο δεν θα έρθω. Τότε ο πλούσιος άρχοντας οργίστηκε πολύ, τους δούλους πάλι στέλνει κι αρχίζει να καλεί. Ελάτε πονεμένοι, ελάτε οι φτωχοί, το δείπνο είναι στρωμένο, για αυτόν που δεν θα πει ποτέ θα έρθω. Ποτέ θα έρθω εις το δείπνο, αγόρασα αγρό, αγόρασα και πόδια και θέλω να τα ειδώ. Παντρεύτηκα και πρέπει στο σπίτι να σταθώ, λείπουμε στο δείπνο δεν θα έρθω. Τότε ο δείπνος στρώθηκε ψηλά στον ουρανό κι ο Κύριος προσμένει τον κάθε αμαρτωλό. Την πόρτα σου χτυπάει, να ανοίξεις μην αργείς, την πρόσκληση του δέσου και πρόσεξε μην πεις ποτέ θα έρθω. Ποτέ θα έρθω εις το δείπνο, αγόρασα αγρό, αγόρασα και πόδια και θέλω να τα ειδώ. Παντρεύτηκα και πρέπει στο σπίτι να σταθώ, λείπουμε στο δείπνο δεν θα έρθω. Λείπουμε στο δείπνο δεν θα έρθω.
Φωνήτα να σηκώνεται στο κύμα να μιλά κι η θάλασσα ευθύς να γαληνεύει. Ήτανε ψαράδες κι είχαν δει πολλά, μα τούτο δεν το είδανε ξανά. Ποιος, πες μας ποιος είσαι ποιος, εσύ που τους ανέμους διατάζεις, εσύ που την βροχή σταματάς και τη φουρτούνα κοπάζεις. Ποιος, πες μας ποιος είσαι ποιος, εσύ που τους ανέμους διατάζεις, εσύ που την βροχή σταματάς και τη φουρτούνα κοπάζεις. Και σήμερα φουρτούνα και σήμερα βροχή, με πόλεμο, ψευτιά και αδικία, ο δρόμος του θανάτου απλώνεται στη γη, μα τάραχοι μένουν οι πιστοί. Υψώνουνε τα χέρια τους ψηλά στον ουρανό, εσύ είσαι η μόνη ελπίδα που τους μένει. Γύρω τους απλώνεται γαλήνη θεϊκή, οι άνθρωποι ρωτούν εξαστικοί. Ποιος, πες μας ποιος είσαι ποιος, εσύ που τους ανέμους διατάζεις, εσύ που την βροχή σταματάς και τη φουρτούνα κοπάζεις. Ποιος, πες μας ποιος είσαι ποιος, εσύ που τους ανέμους διατάζεις, εσύ που την βροχή σταματάς και τη φουρτούνα κοπάζεις. Τώρα θα σας παρουσιάσουμε στιγμιότυπα από κάποιες συνάξεις μας. Είναι ένα βιντεάκι το οποίο με πολύ αγάπη επιμελήθηκε η Αναστασία μας, η κόρη του πατρός Γεωργίου Φιρινίδη. Ευχαριστούμε από καρδιά. Στο σπίτι να σταθώ.
αγιοφίλοι, όλοι μαζί της ελευθεριάς ανάψαν το φυτίλι. Αυτή η πραγματικότητα και αυτός ο σπουδαίος και διαρκής αγώνας των προγόνων μας αγγίζει βαθιά την ψυχή μας. Την τιμηρίζει με αισθήματα περηφάνειας για την άοπλη προσπάθειά τους και για την αστήρευτη πίστη τους. Την γεμίζει με αισθήματα ευγνωμοσύνης για την μεγάλη τους προσφορά και μας σωθεί να δώσουμε υπόσχεση συνέχιση του αγώνα ως απόγονοι ηρώων και μαρτύρων. Αλλά και εσείς εδώ με την όμορφη εκδήλωση την οποία θα κάνετε τώρα, πραγματικά βλέπουμε ένα στεφάνι νίκης, θυμόμαστε δηλαδή τους ήρωες του 1861 που θάβησαν όλα για να είμαστε εμείς ελεύθεροι και πολλές φορές να εκμεταλλευόμαστε και άτομα την ελευθερία. Όπως ξεκίνησε η Επανάσταση, το όραμα της ελευθεριάς μας αρχίζει να παίρνει σαν και μπροστά. Αν σου βάλεις, μία να βάλεις παιδί. Και ο Χριστός ήταν μαζί μας. Και η μάνα τα παιδιά. Και οι άλλοι γύρω. Ναι. Δηλαδή, γιατί τι άκουσε. Ο μεγάλος. Όταν το παλικάρι ήταν δυνατή φωνή, κάτω από το άγιο λάβαρα με πίστη ενωθήκα και εγώ στον Άγιο Μαρμόη στο Χριστό. Η ελευθεριά εις άγγελος γράφησε από τη Άγιη μας, γράφησε η καρφάκη, γράφησε η ψυχή. Δάκρυσε και η Παναγιά, μας τα είμαστε το δάκρυ. Η Ελλάδα θα ελευθερωθεί, θα ξαναμπεί στο χάρτη. Ουράνιος θα δώσω στα παιδιά και θα είναι βοηθός τους, σε όλους τους αγώνες τους, θείος και συντροφός. Η μάνα τη Μεσίδια στο δίκαιο ιόμου θα ακούσει τελικά τον πόνο που γινόμουν. Τόνιασαν οι πολεμιστές πως είναι και ο αγώνας, αυτό που πριν αρχίσουν δεν δίκαιωσε η μόνος. Νιώσανε την συμπληρωματική μαθάνες στη ψυχή τους, του Ιησού Χριστού Παναγή, ήταν η κράτησή τους. Σαν
παιδιά είναι γραμμένο από την πρεσβυτέρα μας Δέσποινα και αφιερωμένο σε όλες τις μανούλες. Και στις μανούλες, μόνο των μεγάλων που πιθανόν έχουν ήδη φύγει από τούτη τη ζωή, αλλά όχι από τις καρδιές μας, αλλά και σε όλες τις μανούλες των παιδιών. Σε όλες τις μανούλες που με τρυφερότητα και αγάπη, με απλές κινήσεις πίστεως, γράφουν, θα λέγαμε, στις ψυχές των παιδιών που τους εμπιστεύτηκε ο Θεός. Που δημιούργησαν ή δημιουργούν το υπόβαθρο για να θελήσουν εκείνα να ακολουθήσουν τον δρόμο της πίστεως. Τον δρόμο που οδηγεί στην όντω ζωή. Αποτελεί τιμή για εσάς τους γονείς το ότι παρακινείτε τα παιδιά σας να γνωρίσουν την ορθόδοξη πίστη και μας δίνει χαρά το ότι μας εμπιστεύεστε, πιστεύοντας ότι μπορούμε να συνδράμουμε στο έργο αυτό. Σας ευχαριστούμε. Με τη χάρη και τη δύναμη του Θεού και την ευλογία της Αγίας μας Παρασκευής, προσπαθούμε αισθανόμενοι την ευθύνη. Να κοιμηθώ γλυκά σαν το πουλάκι, θυμάμαι πως μου έλεγε η μαμά, σαν ήμουνα μικρό παιδάκι και με έκαναν γαλίτσα τρυφερά. Με σκέπαζε καλά να μην κρυώσω, μην τύχει και τη νύχτα ανοιχτό, και 3 φορές με σταύρωνε θυμάμαι, για να έχω προστασία το Χριστό. Αχ, μανούλα, αχ, μητέρα, πόσο σε ευχαριστώ, θα σε αγαπώ αιώνια, απ' τη γη ως τον ουρανό. Αχ, μανούλα, αχ, μητέρα, πόσο σε ευχαριστώ, θα σε αγαπώ αιώνια, απ' τη γη ως τον ουρανό. Μου μάθαινε να κάνω προσευχούλα, να δένω τα χεράκια μου σφιχτά και 3 φορές να κάνω το σταυρό μου, μ' αγάπη να μιλώ στην Παναγιά. Οι αναμνήσεις έρχονται και φεύγουν, ήταν ένα καιρό και μια φορά, μα είναι τυπωμένες στην καρδιά μου, με γράμματα ανεξίτηλα χρυσά. Αχ, μανούλα, αχ, μητέρα, πόσο σε ευχαριστώ, θα σε αγαπώ αιώνια, απ' τη γη ως τον ουρανό. Αχ, μανούλα, αχ, μητέρα, πόσο σε ευχαριστώ, θα σε αγαπώ αιώνια, απ' τη γη ως τον ουρανό. Ευχαριστούμε, παιδιά, πολύ. Στο τέλος της εκδήλωσης θα σας προσφέρουμε ένα μικρό ενθύμιο για την ευχητική χρονιά που περάσαμε. Είναι, όπως είπαμε, μικρό, αλλά πολύ προσωπικό για τον καθένα και φτιαγμένο με πολύ αγάπη. Είναι ένας ερυθροδείκτης με τον Άγιο του καθενός και μια ευχή από καρδιάς. Ελπίζουμε να σας αρέσει και να σας είναι και χρήσιμο και ωφέλιμο. Και μετά από τις συγκινητικές στιγμές με τα παιδιά μας, θα συνεχίσουμε με την αναφορά μας στη μεικτή κατηχητική σύναξη των μεγάλων μαζί. Φέτος σε κάποιες συνάξεις κάναμε αναφορά κυρίως σε θέματα σχέσεων ανάμεσα στα ζευγάρια. Επίσης είχαμε σε αρκετές συνάξεις μας
ομιλητή τον κύριο Βασίλη Τσαμπάζη, τον καλό και πρόθυμο και φιλότιμο συνεργάτη, με ένα ευρύ θεματολόγιο. Τον ευχαριστούμε γι' αυτό από καρδιάς για την πολύτιμη προσφορά του και να το ευχηθούμε να έχει καλή υγεία και να πορεύεται πάντα με την Χριστό χαρά και αγάπη στον δρόμο της ζωής. Αλλά ας συνεχίσουμε να διαβάζουμε και να σχολιάζουμε σε κάποια σημεία το βιβλίο με τον αναλυτικό βίο του Αγίου Παϊσίου, εκδόσεως του Ρωτής, το οποίο ξεκινήσαμε πέρυσι. Εδώ είχα αναρωτιόμουν πολλές φορές τι θα μείνει άραγε στον καθένα μας από όλα αυτά τα θαυμαστά του βίου του, και είναι πρωτάκουστα αλήθεια πολλά καταγεγραμμένα σε αυτό. Ένιωσα όμως ότι πέρα από τα περιστατικά που συγκλονίζουν τις ψυχές μας, διαπέρασε το είναι μας το τι λαμβάνει η χώρα όταν η θέληση του Θεού συναντάται με την απόλυτη θέληση του ανθρώπου να ενωθεί μαζί του. Και ο Άγιος έβαλε τον πύχη ψηλά, διότι αγάπησε πολύ τον Θεό. Και η αγάπη του προς τον Θεό εκδηλώθηκε με την αγάπη του προς τον άνθρωπο. Και ενώ ήταν μοναχός, ασκητής, έγινε το σκεύος εκλογής που καθοδηγούσε στην πίστη χιλιάδες ανθρώπους. Έγινε ο πλέον λαοφιλής Άγιος της εποχής μας και μετέφερε το θέλημα του Θεού στους ανθρώπους με τρόπο τόσο βαθιά θεολογικό, αλλά συγχρόνως τόσο απλό και κατανοητό. Για τον Άγιο Παΐσιο έχουν γραφεί αναρρύθμιτα βιβλία και τόσες ακολουθίες και απολυτίκια που χαριτολογώντας θα λέγαμε όνο και στην αριθμός. Και εμείς διαλέξαμε δύο από αυτά για να ψάλουμε στην αγάπη σας. Θα παρακαλέσω την χοροδία. συνέχεια η πρεσβυτέρα θα κάνει τη δική της αναφορά στην προσπάθεια που έγινε στη διάρκεια της δική της κατηχητικής χρονιάς. Χριστός Ανέστη. Καλώς ήρθατε, αγαπητοί. Κατά τη διάρκεια της φετινής χρονιάς στην κατηχητική σύναξη γυναικών, στο Ιερό Ψαλτήριο κατά βάση να αναφερθήκαμε, ήταν μια καλή ευκαιρία να μπούμε λιγάκι στο πνεύμα του ψαλτηρίου, να πάρουμε απαντήσεις σε κάποια από τα ερωτηματικά μας
σχετικά με το ιερό αυτό βιβλίο που συμπεριλαμβάνεται στα βιβλία της Παλαιάς Διαθήκης. Και είναι αλήθεια ότι στην εποχή μας και ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια έχει γίνει τόσο δημοφιλές. Τόσο αγαπητή για πολλούς χριστιανούς είναι η στιγμή της ανάγνωσής του που ομολογούν πως αισθάνονται μεγάλη ωφέλεια, μεγάλη χαρά, δύναμη και παρηγορία. Και αυτό αποτέλεσε την αφορμή να επιθυμήσουμε και να ψάλουμε με τη χοροδία μας κάποιους ψαλμούς, αυτούς που τώρα θα ακούσουμε.
φωτίστητε και τα πρόσωπα ημώνου μη κατεσχυνθεί. Αλληλούια. Παρεμβαλεί άγγελος Κυρίου, κύκλο των φοβουμένων αυτών και ρίσετε αυτούς. Αλληλούια. Πλούσιοι επτόχευσαν και πείνασαν, είδε εξητούνται στον Κύριον, που πελατωθήσονται παντός αγαθού. Αλληλούια. Δε φταίτε να ακούσατε μου, φόβον Κυρίου διδάξω ημάς. Αλληλούια. Άσον τη γλώσσα σου από καπού και φίλοι σου του μη χαρίσε δόλων. Αλληλούια. Έλληνων από κακού και ποιήσων αγαθών, ζήτησον ειρήνη και δίωξον αυτήν. Αλληλούια. Οφθαλμοί Κυρίου επί δικαίους και ότα αυτού εις δέησιν αυτών. Αλληλούια. Πρόσωπον δε Κυρίου επιποιούντας κακά, του εξολοθρεύσε εκείς των μνημόσυνων αυτών. Αλληλούια. Εκέτραξαν οι δίκαιοι και ο Κύριος εισήκουσεν αυτόν και εκπασών των φλίψεων αυτών ερίσατο αυτούς. Αλληλούια. Εγγύης Κύριος τη συντετριμένη στην καρδία και τους ταπεινούς στο πνεύμα τη σώσει. Αλληλούια. Ολέ εθλίψεις των δικαίων και εκπασών αυτών ρίσεται αυτούς ο Κύριος. Αλληλούια. Θάνατος αμαρτωλών πονηρός και οι μισούντες των δίκαιων πλημελήσουσιν. Αλληλούια. Λυτρώσετε Κύριος ψυχάς δούλων αυτού και ου μη πλημελήσουσιν πάντες οι ελπίζοντες επ' αυτόν. Αλληλούια. Υπήρξαν κάποιες συνάντησεις που είχαν θέμα διαφορετικό, όπως αυτό στο οποίο θα αναφερθούμε τώρα. Ήταν μια ευλογημένη εμπειρία, μια συνάντηση με έναν τόσο ξεχωριστό άνθρωπο που δεν μπορούσαμε να το κρατήσουμε για τον εαυτό μας. Έλαβε χώρα στο τέλος του περασμένου Αυγούστου. Ήταν η συνάντηση με τον ευλογημένο Ολλανδό Ορθόδοξο ασκητή, πρώην μεγάλο ηθοποιό και θεατράνθρωπο εν γέννη, τον Ζόζεφ Βάντεμπεργκ, ο οποίος στο απόγειο της δόξας του έζησε αναπάντεχα και συγκλονιστικά την επίσκεψη του Χριστού, που πλημμύρισε την καρδιά του με αγάπη και ειρήνη ανίποτη και του άλλαξε όλη του τη ζωή. Η χάρις του Θεού τον οδήγησε με θαυμαστό τρόπο στον Άγιο Πορφύριο, βαπτίστηκε Ορθόδοξος και ακολουθώντας τη δυνατή και τόσο αγαπητική φωνή του Χριστού, περπάτησε έναν ιδιαίτερο δρόμο, στον οποίο ο Κύριος τον καθοδηγούσε με έναν ιδιαίτερο τρόπο σε μια ιδιαίτερη αποστολή. Για την αγάπη του Χριστού εγκατέλειψε τα πάντα, όλα όσα αγαπούσε και υπήρχαν στη ζωή του, θέατρο, χρήματα, φήμη, δόξα, την οικογένειά του κυρίως, το υπέροχο σπίτι του, τους
φίλους του, την εκκλησία του, γιατί τότε ήταν καθολικός, για να γίνει ένας καλός για την αγάπη του Χριστού. Ήταν ο δρόμος της απόλυτης ταπείνωσης. Ήταν 42 ετών όταν ξεκίνησε αυτόν τον δρόμο. Στα 33 χρόνια που ασκήτευε, δεν έφυγε από το καλυβάκι του ποτέ. Σε αυτό το καλυβάκι τον επισκέπτονταν ιερείς, μοναχοί, επίσκοποι, απλοί χριστιανοί από όλο τον κόσμο και τον αγάπησαν βαθιά για την απλότητα, την ταπείνωση, την αγάπη του, το απόλυτο άφημά του στα χέρια του Χριστού, για το γλυκό του χαμόγελο, για τη σεμνή παρουσία του, για την ορθόδοξη πίστη του και το ορθόδοξο βίωμά του. Αλλά όμως, για λόγους πολύ επώδυνων ασθενειών που τον επισκέφτηκαν το διάστημα των τελευταίων μηνών, ακολουθώντας και πάλι το σχέδιο του Θεού, ήρθε στην Ελλάδα και φιλοξενήθηκε στη Θεσσαλονίκη σε μια άγνωστη του μέχρι τότε οικογένεια. Κατόπιν, πάλι μέσα στο σχέδιο του Θεού, φιλοξενήθηκε για έναν περίπου μήνα στην Ιερά Μονή Μεταμορφώσεως στο Σοχό του νομού Θεσσαλονίκης, ανδρική μονή, όπου και εκεί κοιμήθηκε εν Κυρίω. Ο τάφος του είναι εκεί και αποτελεί μεγάλη ευλογία για τον τόπο μας. Αυτά που ακούσαμε εκείνη την ημέρα της συναντήσεώς μας και ό,τι ακούσαμε από φίλους μας που τον επισκέπτονταν στην Ολλανδία για περισσότερο από 10 χρόνια, το μοιραστήκαμε μαζί σας στις συνάξεις μας. Νιώσαμε πως η συγκλονιστική του ιστορία και η πορεία της ζωής του άγγιξε τον καθένα μας. Μακάρι να την αξιοποιήσουμε στη ζωή μας. Και επειδή, όπως λένε, σε μια εικόνα αποτυπώνονται 1000 λέξεις, σας παρουσιάζουμε φωτογραφικό υλικό από τον ηθοποιό του Θεού, όπως ονόμασε ο Άγιος Πορφύριος, τον Ζόζεφ Βάντεμπεργκ. Μεγάλο δώρο Θεού στη δύση της ζωής του, θεώρησε ο Ζόζεφ το γεγονός να βρεθεί στην Ελλάδα και να πεθάνει ενδεχομένως στη χώρα που έλαμψε το φως της αληθινής πίστεως της Ορθοδοξίας και μεταδόθηκε σε όλο τον κόσμο.
Ήταν εξαιρετικά αναπαυμένος με την ανοιχτή, ζεστή, μεγάλη αγκαλιά των Ελλήνων. Ας έχουμε την ευχή του. Σε κάποιες συνάξεις μας, θυμηθήκαμε με πολλή συγκίνηση ανθρώπους της ενορίας μας που γνωρίσαμε και για τους οποίους νιώσαμε βαθιά ότι ήταν Άγιοι της διπλανής πόρτας. Και λέμε Άγιοι, διότι κατά την ευθυμία τους έστειλε ο Κύριος σημεία που έδειχναν φανερά την ευαρέστησή του προς αυτούς. Η δυνατή τους πίστη, η χαρούμενη υπομονή τους καθώς κουβαλούσαν τον μαρτυρικό του σταυρό, η ταπείνωση, η γεμάτη έλεος καρδιά τους είναι μερικές από τις αρετές που γινόταν φανερές, ενώ ήταν ψυχές απλές και ανεπιτήρευτες. Τα σημεία του ουρανού τα οποία βιώσαμε πολλές από τη σύναξη γυναικών, καθώς είχαμε επικοινωνία μαζί τους, ήταν φυσικό επακόλουθο να παγιώσουν μέσα μας την πίστη για την αληθινά ευλογημένη ζωή τους και το ευλογημένο επίγειο τέλος τους. Ζούμε σε έναν τόπο για τον οποίο δοξάζουμε το Θεό για τις ευλογίες που μας δίνει. Οι ευλογίες, οι ευκαιρίες είναι πολλές μέσα από την ενορία μας, αλλά και έξω από αυτήν. Μας δίνεται η δυνατότητα να έχουμε στήριξη πνευματική, δυνατή, για να μην χάσουμε τον δρόμο. Έχουμε στην Μητρόπολη μας έναν ευλογημένο Μητροπολίτη που αγαπά πολύ την κατοίκηση, αλλά και 3 ιερές μονές που η ύπαρξή τους και μόνο αποτελεί δυνατότητα ενδυνάμωσης της πίστεώς μας και όταν έχουμε τη δυνατότητα επισκέψεώς τους, η ωφέλεια είναι ένα γεγονός που καταγράφεται στα βάθη της ψυχής μας. Θα αναφέρω πρώτη την ιστορική και μαρτυρική Ιερά Μονή της Παναγίας της Οικοσυφήνισσας με την αχειροποίητο θαυματουργό εικόνα της, το παλαιότερο εν ενεργεία μοναστήρι στην Ελλάδα και τα Βαλκάνια που ιδρύθηκε στις αρχές του 6ου αιώνα, το 518 με τρόπο θαυμαστό. Δεύτερη, την Ιερά Μονή Αναλήψεως του Σωτήριος της Σύψα, της οποίας ο ιδρυτής, ο Άγιος Γεώργιος ο Καρσλίδης, ο νέος, ο ομολογητής, ο διορατικός και προορατικός που με τις πάμπολες θαυματουργίες του και την αδιάλειπτη προσευχή του καθοδήγησε και καθοδηγεί τον τόπο μας στο θέλημα και τη δόξα του τριαδικού μας Θεού. Τρίτη, την υποανασύσταση Ιερά Μονή Μεταμορφώσεως του Σωτήρου στην Πρασινάδα με τη σπουδαία ιστορία, η οποία αποκαλύπτεται στα χρόνια μας με τρόπο θαυμαστό, με ουράνια καθοδήγηση. Το παλαιότερο αυτό μοναστήρι καταστράφηκε ολοσχερός από το πέρασμα των σταυροφόρων της Δύσης το 1204 μετά Χριστό. Όλοι οι μοναχοί με τον ηγούμενο κλεισμένοι στο ναό κάηκαν ζωντανοί και έγιναν μάρτυρες Ιησού Χριστού, της αληθινής πίστεως, της πίστεως που σώζει και αγιάζει. Με αφορμή όλα τα παραπάνω, έχουμε φτιάξει ένα τραγούδι, το οποίο γνωρίζουμε ότι ακούγοντας το ένας μουσικός θα έβλεπε πολλές ατέλειες και θα έκανε ενδεχομένως πολλές παρατηρήσεις, αλλά συγχωρέστε μας, είναι βγαλμένο μέσα από την καρδιά μας. Γι' αυτό και θα τολμήσουμε να το τραγουδήσουμε στην αγάπη σας. Η Αθηνά μας θα το ερμηνεύσει και εμείς σαν χοροδία λιγάκι θα ακολουθήσουμε. Σε τούτο τον τόπο που ζούμε χρόνια πολλά, η καρδιά μας χυρτά απ' τις τόσες πολλές αναμνήσεις, αγιασμένες μορφές που γνωρίσαμε κάποια φορά, φέρνουν τόση χαρά, τόση ελπίδα, τόσες συγκινήσεις, δίνει τόση ευλογία ο τόπος αυτός τελικά, μια μεγάλη αφορμή να σταθείς και να τραγουδήσεις. Ρώμη, Λονδίνο, Παρίσι, Βουδαπέστη, Βιέννη, μπροστά στη δράμα καμιά σας δεν βγαίνει. Ρώμη, Λονδίνο, Παρίσι, Βουδαπέστη, Βιέννη, μπροστά στη δράμα καμιά σας δεν βγαίνει. Έχει εκκλησιές, υπέροχες μονές και άγιες μορφές που αναπαύουν βαθιά τις ψυχές των ανθρώπων
κατευθύνους οδούς θεοδίδακτων τροπών, που αναπαύουν βαθιά τις ψυχές των ανθρώπων και κατευθύνους οδούς θεοδίδακτων τρόπων. Γι' αυτό κι εμείς, βαθύ χρέος τιμής, συμβόλαιο ψυχής, να ακολουθήσουμε τα θαυμαστά βήματά τους, για να γευτούμε όσα γεύτηκε η ωραία καρδιά τους. Να ακολουθήσουμε τα θαυμαστά βήματά τους, για να γευτούμε όσα γεύτηκε η ωραία καρδιά τους. Αγώνας σταθερός, στη χάρη δεκτικός, Άγιε Γεώργιε που σ' ονομάζουν Καρσίδη, βάλε τις πλάτες σου τούτο αλήθεια να γίνει. Άγιε Γεώργιε που σ' ονομάζουν Καρσίδη, βάλε τις πλάτες σου τούτο αλήθεια να γίνει. Μητέρα του Χριστού, ευλόγησε το νου, σεβασμιότατε που έχει αγάπη καρδιά σας, δώστε ευχή να αποκτήσουν καρπούς τα παιδιά σας. Δώστε ευχή να αποκτήσουν καρπούς τα παιδιά σας, σεβασμιότατε που έχει αγάπη καρδιά σας. Αν σας κουράσαμε λιγάκι να μας συγχωρείτε, οδεύουμε προς το τέλος της εκδήλωσής μας και θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε για τη συμμετοχή σας και να σας προσφέρουμε ένα μικρό ωφέλιμο δώρο. Είναι ένα μικρό τεύχος το οποίο κάνει αναφορά στη θαυματουργή εικόνα της Παναγίας της Δακτυλοούσας των Φιλίππων. Το παλαιό όνομα του χωριού ήταν Σέλενη. Θαυμάσια η εικόνα, άγνωστη στους περισσότερους. Θελήσανε λοιπόν αφενός οργανώνοντας προς κλιματική επίσκεψη για παράκληση στη χάρη της και γράφοντας αφετέρου όλα όσα μάθαμε για την ιστορία της και την αξία της, να τα παρουσιάσουμε στην αγάπη σας προς ωφέλιαν όλων. Θα αναφερθούμε επιγραμματικά στην ιστορία της για να λειτουργήσει ως παρακίνηση για την ανάγνωση του μικρού αυτού βιβλίου, όπου ο καθένας θα μπορέσει να δεχτεί την ευλογία της Παναγίας της Δακτυλοούσας. Δηλαδή, έναν μικρό πρόλογο θα κάνουμε μόνο. Η ιστορία της έχει την αρχή της στις αλυσμόνητες πατρίδες και συγκεκριμένα στο χωριό Αζαφύρ της Προύσας. Ένας Τούρκος, καθώς έσκαβε στο χωράφι του, την ανέσυρε από τα χώματα και την πήρε στο σπίτι του. Μετά από πολλές διαδικασίες έφτασε στα χέρια των χριστιανών και τοποθετήθηκε στο ναό. Εξελίχθηκε σε μεγάλο προσκύνημα όλης της περιοχής και η Παναγία μας μέσα από την εικόνα της αυτή θαυματουργούσε και παρουσίαζε σημεία όπως και σε άλλες θαυματουργές εικόνες συμβαίνει. Πριν από 102 χρόνια έφτασε στη Σέλενη με τους πρόσφυγες με τρόπο θαυμαστό και συνέχισε και συνεχίζει να έχει θαυμαστή σχέση και επικοινωνία με όσους την επικαλούνται. Δόξα σοι ο Θεός. Η όλη παρουσία στην αγάπη σας των ενοριακών μας συνάξεων έγινε αφενός για να ξαναθυμηθούμε όσοι συμμετείχαμε και αφετέρου για να λειτουργήσει η παρουσίαση αυτή ως πρόκληση και ως πρόσκληση για όσους δεν είχαν τη δυνατότητα μέχρι τώρα να γνωρίσουν τις συνάξεις μας αυτές. Ευχαριστούμε για άλλη μια φορά τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη μας, κύριο Δωρόθεο, για την παρουσία του και τους αντιδημάρχους που είναι παρόντες και θα παρακαλέσουμε τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη μας να έρθει στο βήμα για να μας μιλήσει από την πατρική του αγάπη, την καρδιά που ζεσταίνει τις ψυχές μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ.
τον λόγο. Βέβαια, είπαμε πολλά, είπατε πολλά και ωραία πράγματα. Και αν πεις να τα σχολιάσεις, δεν σου κάνει ο χρόνος. Και βέβαια, αυτά που είπε η Πρεσβυτέρα στο τέλος ήταν υπερβολικά για το πρόσωπό μου. Όλοι αγωνιζόμαστε και πρέπει να αγωνιζόμαστε και από αυτό θέλω να αρχίσω. Βλέπετε σήμερα ο Χριστός θεραπεύει την αρρώστια, όχι τη σωματική μιας γυναίκας, ενός ανθρώπου, αλλά την αρρώστια της ψυχής της. Και αυτό πρέπει να μας απασχολήσει. Ναι. Αυτό πρέπει να μας απασχολήσει, πώς δηλαδή θα έχουμε μία αγαθή ψυχή, μία ισορροπημένη ψυχή, η οποία θα ζει σε αυτόν τον κόσμο σύμφωνα με τα εντάλματα και το θέλημα του Θεού. Λοιπόν, είδατε τι μας προβάλλουν. Παράδειγμα, την Eurovision τη φετινή. Έτσι, δηλαδή, ψυχές διεστραμμένες. Πράγματα τα οποία δεν είναι καθόλου σωστά. Και το κατηχητικό σήμερα είναι ένας πόλος αντίστασης, όπως και η Εκκλησία και τα πνευματικά βιβλία και οι συνάξεις που κάνετε οι κατηχητικές είναι μία αντίσταση ακριβώς στις αρρωστημένες καταστάσεις που κυριαρχούν στον κόσμο μας. Και είναι πάρα πολύ λυπηρό αυτό. Γι' αυτό λοιπόν σας συγχαίρω για τα παιδιά σας, τραγούδισαν πάρα πολύ ωραία και είδα από το βιντεάκι ότι είχαν συμμετοχή στο κατηχητικό. Λοιπόν, το ίδιο ισχύει και για τις συνάξεις και για την ωραία χοροδία σας, πολύ ωραία και πολύ έτσι πρωτότυπες ψαλμοδίες τα τραγούδια σας. Αλλά και από την άλλη πλευρά και οι συνάξεις των γυναικών και όλα αυτά. Ξέρετε, αυτός ο Ζώζεφ, εγώ πήγα στο σκητήριό του, ζούσε σε ένα κήπο, εγκατελειμμένος από όλους, αλλά ήταν αυτάρκης. Λοιπόν, ενώ έπαιζε κουκλοθέατρο, σαν κουκλοθέατρο, δεν ξέρω πώς το λένε αυτό, έχει μια αργιατή ονομασία, και έλεγε σε μία φάση το σενάριο «Δεν υπάρχει Θεός». Μόλις είπε λοιπόν «Δεν υπάρχει Θεός», ακούει μια φωνή μέσα στα αυτιά του «Και όμως υπάρχω». Αυτό τον άλλαξε. Και τους έδωσε πίσω το εισιτήριο μετά στην επόμενη που το ξανάκουσε 2-3 φορές και έψαξε και εγκατέλειψε το θέατρο και έγινε ένας άνθρωπος πιστός στο Θεό με πολλά χαρίσματα, από ό,τι λένε, πάρα πολλά χαρίσματα. Και η Ολλανδία που αρρωσταίνουν εκεί με τα μέτρα τους και με το Α και με το Β, λοιπόν, και οδηγούν τον άνθρωπο στη διαφορά και η Ολλανδία βγάζει έναν άγγελο. Λοιπόν, αυτό είναι ο Θεός πάντα ενεργεί και θα ενεργεί. Εύχομαι να ενεργεί στις ψυχές όλων μας, εδώ στον Άγιο Αθανάσιο, στους πατέρες της Εκκλησίας μας, στις αρχές του τόπου μας, αλλά ιδιαίτερα στα παιδιά και στις κυρίες. Να είστε πάντοτε καλά. Όντως η Μητρόπολη μας, με αυτό να κλείσω, είναι τυχερή Μητρόπολη με την έννοια και εγώ θεωρώ μεγάλη ευλογία του Θεού για τον πρόσωπό που είμαι εδώ και ελπίζω να τα καταφέρουμε, γιατί και η Κωσυφήνισσα που είναι η χάρη της Παναγίας του πολύ έντονη, πάρα πολύ έντονη, καθένας αυτά είναι βιώματα και τα βιώματα δεν μπορούν εύκολα να τα μεταφέρουμε, και η χάρη του Αγίου Γεωργίου και η χάρη του Αγίου Γεωργίου και η χάρη των Αγίων και των Αγίων Λειψάνων που έχουμε και πάνω στην Πρασινάδα που ανασυσταίνεται το μοναστήρι και μάλλον θα έχουμε ευχάριστες εκδείξεις, δηλαδή από την πλευρά της ιστορίας, δηλαδή οι αποκαλύψεις. Η Εκκλησία πολλές φορές είναι πολύ προσεκτική. Δεν δίνει σημασία στα όνειρα, στο Α, στο Β, εάν αυτό δεν επιβεβαιώνεται. Για παράδειγμα, στον Άγιο Ραφαήλ στην Μυτιλήνη είπανε εδώ θα είναι ο τάφος του Αγίου Νικολάου. Και εκεί ήταν. Δεν το πιθάρει της Αγίας Ήλης. Και εκεί βρέθηκε. Λοιπόν, εμείς θέλουμε να πετύχουμε αυτό, ο Θεός θα το πετύχει βέβαια, διημών των ανθρώπων, τα αρχαιολογικά ευρήματα, τα ευρήματα που βρέθηκαν εκεί πάνω, μαζί με τις αποκαλύψεις των ανθρώπων εδώ και 30 χρόνια, να επιβεβαιωθούν και να ταυτιστούν. Αν γίνει αυτό, πραγματικά δηλαδή το μοναστήρι έχει βαθιά ιστορία που ξέρετε που πάει, στο 5ο αιώνα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αλλά ακόμη είμαστε επιφυλακτικοί. Ας καλύτερα να ενεργούμε πάντοτε με σύνεση, και αυτό λέμε στην Εκκλησία, η μεγαλύτερη αρετικιά είναι η διάκριση. Να ξέρω να διακρίνω σωστά τα πράγματα και να το υποθετώ στη σωστή βάση τους.
Συγχαρητήρια σε όλους τους συντελεστές, τις καθηγήτριες, την πρεσβυτέρα, στην κυρία που κάνει το κατηχητικό στα παιδιά και σε όλους εσάς. Συγχαρητήρια και να συνεχίσετε έτσι, να είστε κοντά στην Εκκλησία και τα παιδιά να το οδηγούμε κοντά στον Χριστό, το εύχομαι ολόψυχα. Να είστε καλά, καλό καλοκαίρι και όλη την καλή Εγώ φέτος για τις εξετάσεις των παιδιών έβγαλε ένα μικρό εικονάκι και δεν το έφερα όμως σήμερα γιατί ξεχάστηκα ότι θα είχαμε τα παιδιά εδώ και θα το δώσω στον πατέρα να δώσει τα παιδιά. Είναι ο Χριστός που λέει αφήστε τα παιδιά να έρθουν σε μένα. Έτσι. Ναι. Αυτό είναι και πίσω έχουμε κάποιες συμβουλές για τα μεγαλύτερα παιδιά για το πώς να δουν το θέμα των εξετάσεων. Εμείς σας απονέμουμε ένα μικρό πρόγραμμα της Επιτέρας για την έρευνα που έκανε για την παρούσα και θα διαλυθεί. Όλοι θα περάσετε να πάρετε από ένα αναμυστικό και αυτά είναι για τα παιδάκια μας, ονομαστικά για το καθένα. Θα τα δώσει η κυρία Ρίγο. Εμένα θα μου επιτρέψετε γιατί έχουμε κι άλλο καθηγητικό που θέλω να πάω και εκεί. Έχουμε και ένα σπίτι. Δεν πειράζει, πάω στο πόδι.